Σε παγκόσμιο επίπεδο, το 1995 σημαδεύτηκε από τον διετή αποκλεισμό της Toyota λόγω παράνομων μετατροπών στη Σέλικα, από την επικράτηση του Colin McRae στο πρωτάθλημα των οδηγών, καθώς και τη Subaru στο αντίστοιχο των κατασκευαστών έλλειψη αντιπάλου. Το 1996 είναι η χρονιά του Τόμι Μάκινεν. Μοναδικός οδηγός της Rally Art, χωρίς δεύτερο αυτοκίνητο να τον υποστηρίζει, ο υπτάμενος στην κυριολεξία Φινλανδός κατατροπώνει τους πάντες. Το Mitsubishi Lancer Evolution έχει φτάσει στο απόγειο της εξέλιξής του και τα Subaru Impreza δεν μπορούν να αντιδράσουν, παρά το ότι ο πρωταθλητής Colin McRae συνεχίζει να οδηγεί πάνω από τα όρια. Από την άλλη πλευρά ο Sainz προσπαθεί να βάλει σε τάξη τους Βρετανούς της Ford και να εξελίξει επιτέλους το Escort. Στο περσινό ράλι Ακρόπολης λοιπόν όλοι θέλουν να αποδείξουν κάτι. Αυτός που το πετυχαίνει τελικά είναι ο πρωταθλητής του 1995, Colin McRae. Οδηγεί εκπληκτικά και τίθεται επικεφαλής από την πρώτη κιόλας ειδική διαδρομή. Αυτή τη θέση καταφέρει να τη διατηρήσει έως το τέλος, παρά την υπερπροσπάθεια του Μάκινεν. Όμως, τα λάστιχα δεν βοηθούν τον Φινλανδό που σταματά την προσπάθεια και αρκείται στους βαθμούς της δεύτερης θέσης. Sainz, παρά το πρόβλημα που αντιμετωπίζει με τα αμορτισέρ του Escort, τερματίζει στην τρίτη θέση, ενώ πίσω του ακολουθούν άλλα δύο εργοστασιακά Subaru με τους Liati και Ericsson. Η εξάδα κλείνει από ένα ακόμη Escort με τον Βέλγο Bruno Thierry, ενώ από εκεί και πέρα τον λόγο έχουν οι ημιδιωτικές Έλικα, με πρώτη και καλύτερη αυτή ενός νεαρού με πολύ μέλλον, του Φρέντι Λόιξ. Επιτέλους, πρώτοι Έλληνες τερματίζουν η Κύρκο Σταυρόπουλος, εμπρός από τους Αποστόλου Κριάδη. Μετά από χρόνια, ο Στρατισίνο εγκαταλείπει πολύ νωρίς και η πρώτη θέση στη Φόρμουλα 2 ανήκει δικαιωματικά στους Διμ Στεφανί, που κάνουν θαυμάσια εμφάνιση και τερματίζουν εμπρός από τον πρώτο στο Group N, Παύλο Μοσκούτη. Όπως είπαμε στην αρχή, η χρονιά ανήκει στον Τόμι Μάκινεν που κερδίζει με διαφορά τον τίτλο των οδηγών. Όμως η περιορισμένη εμπλοκή της Mitsubishi σε επίπεδο αριθμού αυτοκινήτων δεν της επιτρέπει να διεκδικήσει το πρωτάθλημα κατασκευαστών που πάει για δεύτερη χρονιά στη Subaru.
Ελπίζουμε το ωριαίο θέαμα που σας πρόσφερε το Car and Driver να σας αποζημίωσε. Περισσότερα στα ελληνικά βουνά στις αρχές Ιουνίου.